Φαντάσου ότι είσαι μόνος, περιτριγυρισμένος από τίποτα άλλο παρά μόνο χιόνι και πάγου. Η θερμοκρασία είναι αρκετοί βαθμοί κάτω του μηδενός και συνεχώς μειώνεται. Και ξαφνικά χάνεις το μονοπάτι σου και είσαι εντελώς στα χαμένα. Κάθε δευτερόλεπτο που περνάει, το σώμα σου κοκαλώνει και οι κινήσεις σου μειώνονται. Η χαμηλή θερμοκρασία σου τρυπάει το σώμα σαν βελόνες. Αυτή είναι η τρομακτική αλήθεια για την υποθερμία. Η υποθερμία συμβαίνει όταν το σώμα μας χάνει θερμότητα γρηγορότερα από ό,τι μπορεί να παράξει, προκαλώντας μια μείωση της θερμοκρασίας του σώματος κάτω από τους 35 βαθμούς Κελσίου. Ο υποθάλαμος, μια μικρή περιοχή στον εγκέφαλο, λειτουργεί ως θερμοστάτης του σώματός μας, ρυθμίζοντας τη θερμοκρασία και εξισορροπώντας την παραγωγή και απώλεια θερμότητας. Σε συνθήκες παγετώνα και πάγου, ακόμα και με κατάλληλο ρουχισμό, η θερμότητα αποβάλλεται ταχύτατα. Τα αιμοφόρα αγκία στο δέρμα συστέλλονται, ανακατευθύνοντας τη ροή του αίματος μακριά από τα άκρα προς τον κύριο κορμό του σώματός μας. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο τα χέρια και τα πόδια αισθάνονται πρώτα κρύα σε ένα ψυχρό περιβάλλον. Μόλις η θερμοκρασία του σώματος πέσει, το σώμα ενεργοποιεί διάφορους αμυντικούς μηχανισμούς, ξεκινώντας από το ρίγος, μια απεγνωσμένη προσπάθεια να δημιουργήσει ζέστη μέσω της κίνησης των μειών. Αλλά όταν το κρύο συνεχίζει, τα πράγματα αρχίζουν να γίνονται πολύ χειρότερα. Η υποθερμία χωρίζεται σε στάδια. Αρχικά αρχίζεις να έχεις ήπια συμπτώματα όπως έντονο ρίγος, δεν αισθάνεσαι τα άκρα σου και νιώθεις μπερδεμένος. Τα αιμοφόρα αγκία συστέλλονται για να κατακρατήσουν τη θερμοκρασία, θυσιάζοντας ζέστη από τα χέρια και τα πόδια. Αυτός είναι ο τρόπος του σώματος που λειτουργεί σε συνθήκες υποθερμίας και βάζει σε προτεραιότητα ζωτικά όργανα όπως ο εγκέφαλος και η καρδιά. Αλλά όταν η θερμοκρασία του σώματος κατεβαίνει κάτω από 32 βαθμούς Κελσίου, τα πράγματα αρχίζουν να επιδεινώνονται. Το ρίγος γίνεται πιο έντονο πριν σταματήσει. Ένα σημάδι για το ότι οι μύες καταραίουν και δεν έχουν άλλη ενέργεια. Οι παλμοί μειώνονται και το αίμα γίνεται πιο πηχτό, μειώνοντας έτσι τη ροή του οξυγόνου στον εγκέφαλο. Το να είσαι μπερδεμένος οδηγεί σε τελείριο και αρχίζεις να αισθάνεσαι μια παράξενη ζέστη. Μια παραπλανητική αίσθηση που ονομάζεται στα αγγλικά paradoxical undressing. Σε αυτό το στάδιο, κάποια θύματα της υποθερμίας θα ξεκινήσουν να βγάζουν τα ρούχα τους νομίζοντας ότι έχει πάρα πολύ ζέστη. Αλλά αυτό μόνο έχει ως αποτέλεσμα την επιτάχυνση της υποθερμίας. Σύντομα, τα όργανα θα υπολειτουργήσουν ξεκινώντας από τον εγκέφαλο. Χάνει το άτομο τις αισθήσεις του και αν δεν σωθεί άμεσα από κάποιο σωστικό συνεργείο, θα οδηγηθεί σε ένα αργό και βουβό θάνατο. Ένα από τα πιο αξιοσημείωτα περιστατικά της υποθερμίας είναι η ιστορία της Άννα Μπόγκερχαμ, μιας Σουηδής ραδιολόγου. Το 1999, ενώ έκανε σκι, είχε ένα ατύχημα και παγιδεύτηκε κάτω από ένα πυκνό στρώμα πάγου για πάνω από 80 λεπτά. Όταν οι διασώστες τελικά την έβγαλαν, η καρδιά της είχε σταματήσει και η θερμοκρασία του σώματός της είχε πέσει στους 13,7 βαθμούς Κελσίου, τη χαμηλότερη θερμοκρασία που έχει σημειωθεί σε άνθρωπο. Ήταν κλινικά νεκρή. Αλλά ως εκ θαύματος, οι γιατροί του νοσοκομείου κατάφεραν την επαναφέρουν στη ζωή, χρησιμοποιώντας προηγμένη τεχνική υποστήριξη ζωής και καρδιοαναπνευστική αναζωογόνηση. Μετά από ώρες εντατικής φροντίδας, η Άννα επαναφέρθηκε χωρίς καμία μόνιμη εγκεφαλική βλάβη πίσω στη ζωή. Πράγμα αξιοσημείωτο. Η υπόθεση της Άννα Μπόγκερχαμ είναι ένα παράδειγμα για τη δύναμη του ανθρώπινου σώματος και τη δύναμη της σύγχρονης ιατρικής. Ενώ η υποθερμία μπορεί να είναι θανατηφόρα, η άμεση αντιμετώπιση και η κατάλληλη ιατροφαρμακευτική φροντίδα μπορούν να κάνουν τη διαφορά μεταξύ ζωής και θανάτου. Εάν βρεθείτε ποτέ σε μια κατάσταση κατά την οποία να απειλείστε από τα συμπτώματα της υποθερμίας, υπάρχουν κάποια σημαντικά πράγματα που χρειάζεται να γνωρίζετε. Πρώτα απ' όλα, παραμείνετε όσο πιο στεγνή γίνεται. Τα βρεγμένα ρούχα επιταχύνουν την αποβολή θερμότητας. Τοποθετήστε ένα διάβροχο στρώμα πάνω από τα ρούχα σας και κρατήστε τα στεγνά. Αν είστε απομονωμένοι, βρείτε κάποιο καταφύγιο ή δημιουργήστε ένα με κλαδιά δέντρων. Αν είστε μαζί με άλλους, το να είστε αρκετά κοντά ή ακόμα και αγκαλιασμένοι βοηθάει στο να μοιράζεστε τη θερμοκρασία των σωμάτων σας. Η φωτιά είναι ο καλύτερος φίλος σε αυτές τις περιπτώσεις. Πάντα να έχετε μαζί σας ένα μάτσο σπίρτα ή ένα τσαντάκι με απαραίτητα υλικά για το άναμα της φωτιάς. Σε επικίνδυνες καταστάσεις, αναζητήστε βοήθεια αμέσως. Καλέστε τις βοήθειες εκτάκτου ανάγκης ή χρησιμοποιήστε το GPS σας για να δείξετε την ακριβή τοποθεσία σας και να έχετε άμεσα βοήθεια. Η υποθερμία είναι ένας σιωπηλός, επίμονος δολοφόνος, αλλά με γνώση και κατάλληλη προετοιμασία μπορείς να επιβιώσεις. Μείνε στεγνός, βρες ένα ζεστό μέρος και θυμήσου
ότι η μεγαλύτερη άμυνά σου είναι η κατανόηση του κινδύνου που αντιμετωπίζεις.